Γεια σας, ονομάζομαι Βασίλικη Χριστοδούλου, συμβουλευτική ψυχολόγος και σήμερα θα κάνουμε μία άσκηση 4 στοιχείων για τη μείωση του άγχους. Η άσκηση αυτή προέρχεται από τη βιβλιογραφία του EMDR και συγκεκριμένα από τον Ilan Shapiro 2012. Αρχίζοντας την άσκηση, θέλουμε να εξετάσουμε τον εαυτό μας για τα επίπεδα του άγχους που βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Έτσι, προχωρώντας με μία αυτοαξιολόγηση, τοποθετούμε το άγχος που βιώνουμε αυτή τη στιγμή σε μία κλίμακα από 0 έως 10, όπου 0 συμβολίζει το καθόλου άγχος και το 10 συμβολίζει το μεγαλύτερο άγχος που μπορούμε να βιώσουμε. Αξιολογήστε λοιπόν το σώμα σας αυτή τη στιγμή και τοποθετήστε πού είναι τώρα το άγχος σας στην κλίμακα από 0 έως 10. Στο πρώτο βήμα λοιπόν, σε αυτή την άσκηση, θα έρθουμε σε επαφή με το στοιχείο της γης. Το στοιχείο της γης μας επιτρέπει να σταθεροποιηθούμε σε αυτή τη στιγμή, να νιώσουμε ασφάλεια και να έρθουμε σε επαφή με το εδώ και τώρα της εμπειρίας μας. Πάρτε λοιπόν μερικά λεπτά για να σταθεροποιηθείτε. Να σταθεροποιηθείτε στο εδώ και τώρα. Βάλτε και τα δύο σας πόδια στο πάτωμα. Εστιάστε στο σημείο εκεί όπου οι πατούσες σας πιέζουν, το σταθερό πάτωμα. Προσπαθήστε να νιώσετε αυτές τις αισθήσεις. Εστιάστε ακόμη στις αισθήσεις εκεί όπου σας στηρίζει η καρέκλα, στην οποία κάθεστε. Έπειτα, στρέψτε την προσοχή σας και προς τα έξω. Κοιτάξτε γύρω σας και παρατηρήστε 3 καινούργια αντικείμενα. 3 αντικείμενα που δεν βλέπετε συχνά στον χώρο στον οποίο βρίσκεστε. Τι βλέπετε? Τι ακούτε? Στο δεύτερο στοιχείο θα έρθουμε σε επαφή με τον αέρα. Θα χρησιμοποιήσουμε την αναπνοή μας ώστε να βρούμε ισορροπία και επικέντρωση στο εδώ και τώρα. Καθώς λοιπόν συνεχίζετε να αισθάνεστε την ασφάλεια, τη σταθερότητα που σας παρέχει το έδαφος κάτω από τα πόδια σας, αρχίστε να παίρνετε λίγο πιο βαθιές εισπνοές, οδηγώντας το οξυγόνο διαμέσου της μύτσης στην κοιλιά με αργούς ρυθμούς και στην εκπνοή φροντίζοντας να βγάλετε όλο τον αέρα με αργό ρυθμό διαμέσου του στόματος. Εισπνέουμε λοιπόν από τη μύτη και οδηγούμε το οξυγόνο στην κοιλιά. Ακολουθεί μικρή παύση και μετά εκπνέουμε αργά από το στόμα, αδειάζοντας την κοιλιά. Φανταζόμαστε ότι η κοιλιά μας είναι ένα μπαλόνι και με αργό ρυθμό καθοδηγούμε το οξυγόνο εκεί, εισπνέω στην κοιλιά, παύση, εκπνέω αργά από το στόμα. Με κάθε αργή εκπνοή φανταζόμαστε ότι απελευθερώνουμε κάποια από την ένταση. Στρέφουμε την προσοχή μας στο εσωτερικό του σώματος. Εισπνέουμε στην κοιλιά, παύση και εκπνέουμε αργά από το στόμα. Στο τρίτο στοιχείο
θα έρθουμε σε επαφή με το νερό. Το νερό συμβολίζει την ηρεμία και τον έλεγχο. Το νερό ενεργοποιεί μια χαλαρωτική αντίδραση στο σώμα, εφόσον το άγχος πολλές φορές ξεραίνει το στόμα. Καθώς λοιπόν συνεχίζουμε να εισπνέουμε και να εκπνέουμε και να βιώνουμε το αίσθημα της ασφάλειας να εξαπλώνεται στο σώμα διαμέσου της σταθερότητας των ποδιών μας στο έδαφος, σταθεροποιημένοι στο εδώ και τώρα της εισπνοής και της εκπνοής, αρχίζουμε να μαζεύουμε λίγο σάλιο στο στόμα μας. Αφήνουμε λοιπόν το σάλιο να μαζευτεί στην κοιλότητα του στόματος, δημιουργώντας μια μικρή γουγιά. Συνεχίζοντας να εισπνέουμε και να εκπνέουμε, καταπίνουμε μια μικρή γουγιά από σάγιο και αρχίζουμε ξανά να μαζεύουμε το υγρό στοιχείο στο στόμα μας. Εισπνέουμε λοιπόν στην κοιλιά αργά, μικρή παύση, εκπνέουμε από το στόμα αργά και καθώς εισπνέουμε και εκπνέουμε μαζεύουμε μια μικρή γουγιά σάγιο στην κοιλότητα του στόματος. Και όταν αυτή είναι έτοιμη την καταπίνουμε. Το επόμενο μας στοιχείο είναι το στοιχείο της φωτιάς. Διαμέσου αυτού του στοιχείου φωτίζουμε τη φαντασία μας και εισαγάγουμε το στοιχείο της ασφάλειας και της ελπίδας. Καθώς συνεχίζουμε λοιπόν να ενισχύουμε την αίσθηση της ασφάλειας που πηγάζει από τη σταθεροποίηση στο εδώ και τώρα διαμέσου των ποδιών και του σώματός μας που στηρίζεται στο περιβάλλον, νιώθοντας γειωμένοι, και καθώς αυξάνει η ηρεμία διαμέσου της εισπνοής και της εκπνοής, αυξάνοντας την αίσθηση του ελέγχου διαμέσου της κατάποσης του υγρού στοιχείου, τώρα θα φέρουμε την προσοχή μας στην φαντασία και θα εστιάσουμε στην περιοχή ανάμεσα στα μάτια, στο μέτωπο. Και εκεί θα φανταστούμε ένα σύμβολο του απείρου ξαπλωμένο στο μέτωπό μας. Το νούμερο δηλαδή του 8 ξαπλωμένο στο μέτωπό μας. Στο κέντρο αυτού του συμβόλου θα ανάψουμε ένα κερί με τη φαντασία μας. Εστιάζουμε για μια στιγμή στη φωτιά πάνω στο κερί, στο κέντρο του συμβόλου. Καθώς εστιάζουμε εδώ, συνεχίζουμε να εισπνέουμε, να εκπνέουμε και να καταπίνουμε, όπως είχαμε δει στα προηγούμενα στοιχεία. Εστιάζουμε περαιτέρω στο κερί, του επιτρέπουμε να αρχίσει να κινείται πάνω στο φανταστικό σύμβολο, σε μία κατεύθυνση σαν να είναι ένα τρενάκι πάνω στις ράγες. Επιτρέποντάς του να κινηθεί, αφήνουμε και τα μάτια μας να κινηθούν μαζί του, καθώς το ακολουθούν. Η κίνηση των ματιών είναι αργή, σταθερή και όταν το κεράκι ξαναεπιστρέψει στο κέντρο, το αφήνουμε πια να κινηθεί προς την αντίθετη κατεύθυνση, ξανά με τα μάτια μας να το παρατηρούν αργά και σταθερά.
Μπορούμε βέβαια να έχουμε τα μάτια μας κλειστά ή ανοιχτά. Και σταδιακά, εάν τα μάτια μας ήταν κλειστά, τα ανοίγουμε. Σιγά σιγά ερχόμαστε επαφή με το περιβάλλον γύρω μας και ξαναεστιάζουμε στο επίπεδο του άγχους που βιώνουμε στο σώμα, όπου ξανά 10 σημαίνει το μεγαλύτερο άγχος και 0 καθόλου άγχος. Παρατηρήστε λοιπόν τώρα που είναι το άγχος σας σε αυτή την κλίμακα. Η άσκηση των 4 στοιχείων είναι μια χρήσιμη άσκηση για να διαχειριστούμε στιγμές έντασης. Μπορούμε να την εφαρμόσουμε περισσότερες από μία φορές τη μέρα, με τη χρήση του ηχητικού ή ακόμη και μόνοι μας όταν έχουμε μάθει τα 4 στοιχεία. Είναι χρήσιμο να εξασκήσουμε τις δεξιότητές μας στην άσκηση αυτή, όταν το άγχος μας είναι σε μέσο επίπεδο, ούτως ώστε να δημιουργηθεί μια θετική σύνδεση προς την άσκηση, η οποία θα μας βοηθήσει να τη χρησιμοποιούμε πιο αποτελεσματικά όταν το άγχος μας είναι πράγματι έντονο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ακούσατε την άσκηση και ελπίζω να παραμείνετε συντονισμένοι στο κανάλι για περισσότερες ασκήσεις ψυχικής ευεξίας. Σας χαιρετώ.